Τη συνέντευξη. Όλα μέσα. Όχι, δεν το πεις. Αυτό θα το δουν. Έχω ξεκινήσει, παιδιά. Πάμε. Κάμερα σε μένα. Ναι. Γιώργο, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάνω στην Ιγνατία Οδό. Εδώ. Αυτό εδώ. Ναι. Από εδώ λοιπόν πέρασαν οι οπλές των αλόγων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και ο ίδιος ο Μέγας Αλέξανδρος. Ναι. Και επειδή χρονικά δεν υπάρχει χρόνος, ο Αλέξανδρος την εποχή εκείνη ή ο Φίλιππος, ο πατέρας του, που ίδρυσε αυτή εδώ την πόλη, είναι ταυτόσιμοι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ο Αλέξανδρος και ο Φίλιππος είναι εδώ μπροστά μας. Εδώ Γιώργο, το βλέπεις. Ναι. Πάρε ένα Μπροστά πλάνο, μας σε τώρα, έτσι. παρακαλώ, πάρε ένα... Πες του λίγο να κάνει πέρα γιατί δεν... Πάρε ένα πλάνο από εδώ, Βασίλη. Κάτσε λίγο. Πάρε ένα πλάνο. Ναι. Έρχομαι μαζί Δίπλα, με δίπλα, τον να Αλέξανδρο τώρα και τον Φίλιππο. Ναι. Δεν υπάρχει χρόνος. Μάλιστα. Ο χρόνος είναι η δημιουργία των ανθρώπων. Οι ώρες, οι μήνες, τα χρόνια και οι Αλέξη, μέρες κάτσε λίγο. Ευχαριστώ. Να μας τις φέρει το δημιουργήσαμε εμείς, για να μπορούμε να συνυπάρχουμε. Άκου κι εσύ. Κάνε τον Αλέκο. Χρονικά η εποχή εκείνη με τη δικιά μας είναι ταυτόσιμη μαζί. Λοιπόν, ο Μέγας Αλέξανδρος και ο Φίλιππος έρχονται, εγώ και ο Γιώργος. Πάμε λοιπόν προς το πάρκο. Αλέκο, τι έγινε? Κάτσε. Άμα θέλεις μπορείς να μείνεις εδώ πέρα. Εμείς θα φύγουμε με τα μηχανάκια. Τώρα, Ωραία. να πάρεις το άλογο. Εσύ, ο Αλέκος είχε ένα, το βουκεφάλα, και εσύ πόσα είναι τα άλογα του Τράιουφ, Γιώργο. 117. Δεν κάνει τίποτα ο Αλέκος. Κάνε τον Αλέκο. Φίλε, θα σου πω κάτι. Είμαι πανεπιστημιακός καθηγητής, Χρήστος. Λοιπόν, όλοι που βλέπεις, όλοι αυτοί είναι του Είναι Φυσικού. αγράμματοι. Το μόνο που ξέρουν στη ζωή τους είναι πάω, κολομάγουλα, τσιγάρα, μπριζόλες, καφέδες και τέτοιες και είναι μέχρι εκεί. Τους έφερα εδώ πέρα λίγο να δουν 5 πράγματα και να στοχαστούμε και τα λοιπά και βλέπεις τι γίνεται. Λέω άλλος είχε το βουκεφάλα, εσύ το δικό σου τράιμ πόσα έχεις. Να σας πω και εγώ. Με συγχωρείς, έχει 120 άλογα του Τράιουφ. Τι να μας πει ο κύριε Αλέκος τώρα με ένα άλογο. Και είπα εγώ, αυτή τη στιγμή περπατάμε πάνω στην Ιγνατία Οδό, σωστά. Χρονικά η στιγμή που πέρασε από εδώ ο Αλέξανδρος ή ο Φίλιππος είναι ταυτόσιμη. Είναι παράλληλη της Εγνατίας. Ωραία. Της Οθωμανικής εποχής. Ωραία. Το ξέρεις χρόνια, Γιώργο. Είχαμε μια πινακίδα πριν καιρό, Ναι. η οποία τον παίρνει. έχει ένα προβληματισμό του τελευταίου ατζέντη Ναι. και δεν έβρισκε λατινόγλωσσους ηθοποιούς. Ναι. Ήταν πολύ ακριβά να φέρει από τη Ρώμη Ναι. ηθοποιούς. Ναι. Οπότε κάνανε το εξής θέαμα. Φέρνανε νάνους, τους δίνανε μονομάκους και κάνανε θηριομαχίες με μικρά ζωάκια, συνήθως κουνέλια. Οπότε φαντάσου θέαμα, παροδία των μαχών που γινόταν μέσα στις αρένες. Μάλιστα. Παροδία. Το κλείσιμο, για το κλείσιμο παρακαλώ. Είναι πολύ δύσκολο το έργο μου να σας βάλω όλους σε μια σειρά. Γιατί Πόσα άλογα έχει το στερεμένη Αφρικα, διαμόρφωση. Χριστό. Ναι. Πόσα άλογα έχει το Το Αφρικα. παιχνί του Βουκεφάλα, αν θέλετε, παιδιά, Ορίστε. είναι από την άλλη πλευρά του Ο χωριού. Βουκεφάλας δεν ήταν θεσσαλικής καταγωγής. Μαχητικό Το Τράιουφ άλογο, είναι αγγλικής το καταγωγής. οποίο ήταν κοντό. Ο Βουκεφάλας είναι τόσος. Δεν ήταν στην κατηγορία των πόνι, δεδομένου ότι ο Μέγας Αλέξανδρος, η μακεδονική φυλή τότε, το μέγιστο ύψος ήταν περίπου στο 1,55. Ο δε Αλέξανδρος ήταν γύρω στο 1,54 και ο... Τι ύψος έχει το Τράιουφ, Γιώργο. Εγώ αλλιώς τα ξέρω. Ο Φίλιππος... Μακεδόνας σήμαινε στην αρχαία ψηλός. Έτσι δεν είναι. Θα σε γελάσω, έχει πολλές εκδοχές. Ρε φίλε, εδώ Εγώ μιλάς αυτή με την καθηγητή έκδοση. πανεπιστημίου. Ναι, τώρα, συγγνώμη, μην εντάξει, κοιτάς μην αντιλέγω πώς τα στα κράνη και αυτά. λεγόμενά σου. Ναι. Ο δε Μακεδόν ψηλός ήταν της ψηλός. εποχής ήταν ο Φίλιππος που έφερε το ύψος 1,68. Ο δε Μέγας Αλέξανδρος ήταν 1,64. Πάμε. Εάν θα πας στο Μουσείο της Θεσσαλονίκης και δεις περί κνημίδες των αρχαίων Μακεδόνων, η κνήμη είναι αυτό εδώ το οστό του ανθρώπου, θα δεις τις Και η περώνη είναι και δίπλα. τις πανοπλίες τους, θα δεις ότι ήταν